Η ζωή είναι πιο ωραία με το πλέξιμο παρέα. Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού. Και ανυπομονούσα πραγματικά να σας δείξω αυτή την ομορφιά που έχουμε σήμερα. Τι μου ζητάτε και εγώ ακούω μηνύματα, σχόλια, email, ό,τι μπορεί και να στέλνετε. Θέλετε ένα ωραίο αντρικό τσαντάκι, που φυσικά το λες και unisex τσαντάκι, να πω την αλήθεια, για τα ωραία σας, τα αγόρια σας. Έτσι μου είπατε, γιατί και αυτά έρχονται, αγοράζουν τα υλικά μας, τα κάνουνε δώρο καμιά φορά, κάνουνε παράπονα, τα ακούω κι εγώ και τα παράπονά τους. Να μην έχει κι αυτός ένα τσαντάκι. Αυτό ακριβώς λοιπόν θα κάνουμε σήμερα. Είναι αυτά τα κλασικά ωραία τσαντάκια που αρέσουν σε αυτά τα ωραία αγόρια, που είναι λίγο πιο μοντέρνα, λίγο έτσι, που χωράει αυτά που θέλουν να κρατήσουν και μάλιστα θα έχει και η μάντα ρυθμιζόμενο για να το κρατήσει αν θέλει χιαστή, μπορεί όμως αν θέλει και να το βάλει ώμου ή όπως τον βολεύει τον ίδιο. Λοιπόν, τι σας έχω κάνει λοιπόν σε αυτό το τσαντάκι. Άφησα το πλεχτό να φαίνεται λίγο, ώστε να αρέσει σε όλους. Έχει τσεπούλα μπροστά, εδώ. Έχει τσεπούλα πίσω, άρα χωράει πολλά πράγματα. Φερμουάρ, πολύ χώρο μέσα, ό,τι χρειάζεται δηλαδή. Και αν παρατηρήσατε, δεν φαίνεται που είναι ραμμένο το πλεχτό. Ας δούμε λίγο που μπορεί να είναι. Το έχω βάλει κρυφά εδώ πίσω από τον ημάντα, ώστε να μην φαίνεται καθόλου η ραφή. Και έτσι να φτιάξουμε μαζί ένα κουκλί, γιατί σχεδιάστηκε προσωπικά από μένα, το εργαστήριο της Handybrand το έκανε, το υλοποίησε στην ουσία και εμείς μετά φτιάξαμε όλη αυτή την ομορφιά σε πλεχτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε, διαστάσεις, όλες αυτές τις ομορφιές, να το στήσω και ωραία να αρέσει στα αγόρια μου εδώ στο YouTube. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τα υλικά που θα χρειαστούμε. Εδώ έχω μαζί μου τη βάση από το αντρικό τσαντάκι, που αν θέλετε βρείτε και ένα όνομα, δεν το έχω ονομάσει ακόμα, μόνο το χαζεύω και μ' αρέσει. Όπως σας είπα, όλες τις λεπτομέρειές του, είναι αυτή η θήκη, μαγνήτη από εδώ και πάνω ημάντας. Θα χρειαστούμε ένα νήμα Best Yarn, αυτό το καινούριο νήμα της Handybrand παραγωγή, που στην ουσία είναι το ίδιο με το τζιλέ την καρδούλα. Απλά σε τσιλέ καρδούλα θα χρειαστούμε 2 τεμάχια, 400 γραμμάρια, εδώ είναι 300 γραμμάρια. Ένα βελονάκι εργονομικό της Handybrand νούμερο 4, πάρα πολύ ωραίο, 35 εκατοστά φερμουάρ, μαζί με 2 οδηγούς εμείς σας έχουμε βάλει για να τους βολεύει. Όλα τα σκεφτήκαμε για τα αγόρια μας, όλα τα σκεφτήκαμε. Και φυσικά όλα τα ραπτικά μας, εδώ θα έχουμε λιγάκι να κάνουμε ραπτική για το φερμουάρ, την κλωστή μας, τη βελόνα μας, τη μεζούρα μας, το ψαλίδι μας, τα μάρκερ μας, ειδικά αν είστε αρχάρια, τα μάρκερ είναι αυτά εδώ για να τα δούμε κιόλας. Θέλω να έχετε μερικά κάπου εκεί στο χώρο που πλέκετε. Και φυσικά λίγη φόδρα, έχω διαλέξει τη σουέτ, και λίγο καμβά που έχω επιλέξει το 0,5 που είναι λίγο πιο λεπτούλης, γιατί στην ουσία το νήμα Best, αυτήν εδώ την ομορφιά που βλέπετε εδώ, δεν χρειάζεται στακάρισμα στην ουσία. Είναι πολύ στα κάτω, πολύ σταθερό νήμα, αλλά έτσι εδώ το βάλαμε για την τσαχπινιά που λέμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε τα πλεκτά μέρη και τις διαστάσεις. Τι θα φτιάξουμε, τα αφήνω αυτά όλα στην άκρη και πάμε. Λοιπόν, οι τελικές διαστάσεις από αυτήν εδώ την ομορφιά, γιατί ομορφιά θα τη λέω εγώ σήμερα αυτή, λοιπόν, είναι 18 εκατοστά το πλάτος και 23 εκατοστά το ύψος το συνολικό, όπως βλέπετε. Εντάξει, αν το κάνετε και λίγο πιο ψηλό αν θέλετε ή σας βγει πιο ψηλό, γιατί κάθε γυναίκα πλέκει διαφορετικά και ο κάθε άντρας πλέκει διαφορετικά, να πούμε την αλήθεια, μπορεί να πάει και 24 και 25 εκατοστά και είμαστε μια χαρά. Το τελικό εδώ μέχρι το δερμάτινο, από εδώ μέχρι εδώ είναι 18 εκατοστά. Στην ουσία λοιπόν αφήνουμε να φαίνεται από το πλεχτό μας μόνο τα 5 εκατοστά, εκεί περίπου, 5,5 αυτό. Τι θα πλέξουμε τώρα? Θα πλέξουμε 2 κομμάτια που θα είναι το σώμα, μπροστά αυτό που βλέπετε από εδώ και κάτω, γιατί είναι όλο κάτω με πλεχτό, 2 τέτοια κομμάτια. Θα πλέξουμε ένα κομμάτι που είναι από εδώ που είναι οι τρυπούλες, πλαϊνό, πάτος και πάλι πλαϊνό. Τελευταίο στάδιο λοιπόν σε αυτή την τσάντα που θα το ονομάσουμε φερμουάρ και μάλιστα θα το έχουμε σαν ενότητα για να το βρίσκετε κιόλας πως βάζουμε το φερμουάρ. Είναι από εδώ που είναι οι τρυπούλες του δερμάτινου μέχρι και εδώ και σύνολο έχει μήκος 29 εκατοστά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι. Θα πάρω το βελονάκι μου, θα ξεκινήσω πρώτα με το σώμα
Η πλέξη είναι άριχτο, δεν χρειάζεται τίποτα πιο διαφορετικό από το άριχτο και θέλω να σας πω ότι σε κάποια τσαντάκια αυτό το άριχτο είναι η πιο αρχοντική πλέξη που μπορεί να κάνει κάποιος και δείχνει τόσο όμορφη, όσο και αν κάποιες φορές εμείς που προχωράμε και πλέκουμε και κάνουμε και θέλουμε να δούμε και άλλες πλέξεις, όπως και εμείς για τα βίντεο που λέμε ποια πλέξη να κάνουμε και να είναι διαφορετική. Και τελικά σε ανταμείβει το απλό άριχτο για τη τσάντα από οποιαδήποτε άλλη πλέξη. Λοιπόν, για να κάνουμε το σώμα, το μπροστά και το πίσω θα χρειαστεί να ξεκινήσουμε να βάλουμε 20 γαϊτανάκια συν 1. Ξεκινάμε, δημιουργούμε αυτό το πρώτο θυλάκι όπως ξέρουμε όλοι και βάζουμε 20 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 18, 19, 20, συν 1. Ξεκινάμε σε αυτή την πρώτη σειρά και βάζουμε μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Εδώ λοιπόν που έχουμε το πρώτο μας θυλάκι, ένα άριχτο και ένα δεύτερο άριχτο για να γίνει η αύξησή μας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και εδώ λοιπόν στο τελευταίο θυλάκι πάλι της πρώτης σειράς θα βάλουμε 2 άριχτα ώστε να ολοκληρώσουμε τις αυξήσεις που έχουμε σε αυτή την πρώτη σειρά. Εδώ, 2 άριχτα. Έτσι τα 20 θυλάκια που έβαλα εγώ στο δικό μου χέρι έχουν γίνει 22. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε σε όλα τα θυλάκια και για όλες τις σειρές μέχρι και να φτάσουμε στην ουσία 22 εκατοστά ύψος να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μπήκα εδώ, κλείνω αυτό το κλασικό και όμορφο άριχτο. Μπαίνω, παίρνω νήμα, κλείνω. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο, σηκώνοντας πάντα ένα γαϊτανάκι στο τέλος της κάθε σειράς και φτάνουμε μέχρι ύψος που είμαστε εδώ περίπου 22 εκατοστά, κάνοντας την τελευταία σειρά πάλι μείωση, δηλαδή δεν θα πλέξουμε ένα θυλάκι στην αρχή και ένα θυλάκι στο τέλος για να ολοκληρώσουμε αυτό που προσθέσαμε στην αρχή του πλεχτού μας. Αυτό το κάνουμε πιο πολύ γιατί θέλουμε το πλεχτό μας να πάρει αυτή την όμορφη καμπύλη και να ταιριάζει με το δερμάτινο στοιχείο που έχουμε από κάτω. Στην ουσία εδώ τελειώσαμε το σώμα, το πρώτο, την μπροστινή πλευρά της τσάντας. Δεν έχουμε περιμετρικά σε αυτή την πλευρά τίποτα, σε κανένα κομμάτι αυτής της τσάντας. Ακόμα θα ήθελα σε αυτή την τσάντα να ακολουθήσουμε καλύτερα τα εκατοστά που θα σας πω για να μπορείτε να το κάνετε και με άλλο νήμα. Π.χ. τα θυλάκια που σας είπα είναι στο δικό μου χέρι. Ξεκίνησα λοιπόν με 20 συν 1 με το best. Το ίδιο θα μπορούσε να έχει γίνει με την καρδούλα, γιατί στην ουσία είναι ίδιο πάχος. Αν τώρα εσείς θελήσετε να το κάνετε με το κάπρι μας, με το κατενέλα μας, με το τεπολίνο μας, έχουμε και πολλά νήματα, με το midi, με το metal, με το slim, δεν ξέρω τι, με το pom-pom. Πω νήματα που έχει μαζέψει χάτι, Παναγία μου. Λοιπόν, τι θέλω να κάνετε. Τα 20 γαϊτανάκια συν 1 είναι αυτό το κομμάτι από εδώ μέχρι εδώ. Εσείς λοιπόν για αρχή θα μου τεντώσετε τα πρώτα γαϊτανάκια καλά τεντωμένα, που θα βάλετε με το νήμα που θα πλέξετε, από εδώ μέχρι εδώ και μπορεί να σας βγουν 23 συν 1, μπορεί να σας βγουν 24 συν 1. Για το κάπρι το κόβω να είναι 3 θυλάκια ακόμα, 4 κάπου εκεί, συν 1. Αλλά δεν είμαι και σίγουρη, το δικό σας χέρι είναι διαφορετικό από το δικό μου. Έφτασα λοιπόν εδώ το τελικό μου πια 22 εκατοστά και σε μένα είναι 34 σειρές. Μετρήστε όμως γιατί το ύψος παίζει ρόλο, καλό είναι να βγαίνουν απ' έξω γύρω στα 5 εκατοστά από τα 18 εκατοστά που τελειώνει η τσεπούλα. Πλέκω λοιπόν 2 ίδια κομμάτια σαν κι αυτό. Ναι. Δεν κάνω περιμετρικό. Γυρνάω πίσω και απλά βάζω τον καμβά μου που θα σας το δείξω στο επόμενο στάδιο. Κόβω ένα κομμάτι καμβά από αυτό το πλαστικό το λεπτό που θα είναι λίγο πιο μέσα από το πλεκτό μου και το παίρνω με τη βελόνα μπετονιά. Έχω εγώ βελόνα μπετονιά, δεν την έδειξα καν, την έχω δεδομένη.
πάντα δεδομένη. Και παίρνω με τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα που έπλεκα και απλά το περνάω, όπως βλέπετε εδώ στην άκρη, γύρω-γύρω και το ενώνω και πάω και μία στο κέντρο. Αν παρατηρήσετε εδώ στην άκρη, για τσαχπινιά τώρα αυτό, έχω κόψει το ένα κουτάκι για να μην μου φεύγει αυτή η μυτούλα και μου χαλάσει την καμπύλη από το πλεχτό μου. Λοιπόν, τελειώνω τα δύο κομμάτια, τα αφήνω στην άκρη. Το επόμενο τώρα κομμάτι ποιο είναι? Το επόμενο κομμάτι είναι αυτό, άριχτο. Τι θα κάνουμε εδώ? Είναι το κομμάτι που είπαμε από εδώ, κάτω, πάτος και το επόμενο πλαϊνό. Ξεκινάω όπως ξεκίνησα και το προηγούμενο κομμάτι με 7 συν 1 γαϊτανάκια και φτάνω μέχρι μήκος 46 εκατοστά. Εύκολο, εύκολο. Δεν κάνω περιμετρικό, τίποτα. Παίρνω πάλι και του βάζω ένα κομμάτι καμβά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Και μάλιστα θα πάρω λίγο να σας το εξηγήσω με νήμα, γιατί δεν θέλω να τα λέω όλα περιγραφικά, σε αυτό εδώ το σημείο. Βελόνα μπετονιά, το νήμα που πλέκαμε και στην ουσία το κομμάτι του καμβά είναι λίγο πιο κοντό και πιο στενό από το πλεχτό μου. Δείτε λιγάκι, δεν έχει περιμετρικό. Μπαίνω λοιπόν εδώ στην άκρη, το στερεώνω, ξαναβγαίνω και κάνω αυτό εδώ, βλέπετε. Τώρα εγώ το έχω περάσει εδώ, με αυτό, σαν να ράβουμε. Ούτως ή άλλως αυτό δεν θα φαίνεται, θα μπει φόδρα από πάνω, το καταλαβαίνουμε. Μπαίνω σε ένα άλλο κομμάτι εδώ και ξαναπάω από πάνω, γύρω-γύρω. Θα χρειαστούμε λίγο νηματάκι γι' αυτό. Να σας πω ότι το ένα best νήμα, αυτό εδώ, φτάνει ίσα-ίσα και για τα ενώματά σας. Αν είστε λίγο φαγανές, κι εγώ είμαι σε νήμα και όχι μόνο, λοιπόν, μπορεί και να μην σας στάσει. Γι' αυτό λίγο προσοχή στα κομματάκια του νήματος που βγάζετε και κόβετε. Γι' αυτό όμως δεν ήθελα να σας βάλω ένα ολόκληρο κομμάτι μπομπίνα 300 γραμμάρια για 10 μέτρα π.χ. Άρα λίγο προσοχή. Ενώνουμε λοιπόν, το τελειώνουμε και αυτό. Αυτό το τελικό του αυτή τη στιγμή είναι 5 εκατοστά το φάρδος και 46 εκατοστά το μήκος. Το βάζουμε και αυτό στην άκρη. Και πάμε τώρα να δούμε το κομμάτι που νομίζω είναι και το πιο ζουμερό σε αυτή την τσάντα, το πιο δροσερό, το πιο δύσκολο θα μου πείτε εσείς, το κομμάτι που έχει να κάνει με το φερμουάρ. Για να το δούμε λιγάκι και εδώ, για να το δείτε κι εσείς. Όπως σας είπα, έχουμε βάλει 2 φερμουάρ. Το κομμάτι που θα πλέξουμε τώρα είναι από εδώ που είναι οι τρυπούλες και θα ενωθεί με το πλαϊνό το κάτω, το καταλαβαίνουμε, θα ενωθούν αυτά. Μαζί με αυτό που θα πλέξουμε και από εδώ μέχρι εδώ που είναι τα δάχτυλά μου, από εδώ μέχρι εδώ δηλαδή, είναι 29 εκατοστά το μήκος. Εδώ αν δείτε η κουρμπίτσα βοηθάει πάρα πολύ αυτό το ωραίο τσαντάκι να δείξει και αυτό τετράγωνο. Τα 2 φερμουάρ τα έχουμε βάλει για να μπορούμε να ανοίγει εύκολα το τσαντάκι και να μην ψάχνεις που είναι το φερμουάρ σου από τη μία ή από την άλλη πλευρά. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό το μικρό κομμάτι πώς θα το φτιάξουμε και στην ουσία είναι και ο τρόπος πώς βάζουμε φερμουάρ σε κάθε τσάντα. Αυτό είναι. Λοιπόν, θα καταλήξουμε να πλέξουμε αυτό το κομμάτι πριν μπει το φερμουάρ και εγώ θα σας το ξεκινήσω τώρα για να το δούμε μαζί. Εδώ είναι λίγο πριν ολοκληρώσουμε, άλλες 2 σειρές λείπουν για να κάνουμε το τελικό κομμάτι που θα φτάσει 29 εκατοστά. Ξεκινάμε λοιπόν, αφήνω αυτό το κομμάτι στην άκρη, παίρνω πάλι το νήμα μου και πάμε. Όπως και στο πάτο πλαϊνά, όπως σας έδειξα πριν που ξεκινήσαμε με 7 συν 1 γαϊτανάκια για να φτάσουμε 5 εκατοστά για το δικό μου χέρι, θέλουμε λοιπόν στην ουσία 5 εκατοστά να γίνει και το κομμάτι του φερμουάρ. Δείτε τα γαϊτανάκια που χρειάζεται εσείς για να φτάσετε 5 εκατοστά φάρδος όλα τα κομμάτια του πλαϊνού. Λοιπόν, εγώ εδώ ξεκινάω 7 συν 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Συν 1. Εδώ. Θα πάμε τώρα και θα πλέξουμε την πρώτη σειρά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα κάνουμε λοιπόν 7 άριχτα. Στο δικό μου χέρι πάλι το λέω, μόλις πλέξω και αυτή τη σειρά, μπορώ να μετρήσω και να δω αν έχω όντως 5 εκατοστά. Το ίδιο έπρεπε να είχατε κάνει και πρέπει να κάνετε βασικά στον πάτο πλαϊνά το μονοκόμματο που κάναμε πριν. Είμαστε εδώ λοιπόν. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα.
Γυρνάω το πλεκτό μου και από εδώ και πέρα οι επόμενες σειρές θα είναι να πλέξω τα 3 θυλάκια από τη μία πλευρά μέχρι να φτάσω ψηλά 27 εκατοστά. Μπαίνω εδώ λοιπόν στο πρώτο θυλάκι, ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω στο πλεκτό μου και πάω πάλι να συνεχίσω να κάνω τις υπόλοιπες σειρές ώστε να φτάσω 27 εκατοστά ύψος αυτό τη στενή λωρίδα. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι πάλι, γυρνάω το πλεκτό μου, εδώ, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και συνεχίζω. Εδώ λοιπόν θα τελειώσω όλο αυτό το κομμάτι και θα το φτάσω να έχω το ένα κομμάτι όπως το βλέπετε εδώ, που είναι από τη σειρά που ξεκίνησα να πλέκω τα 3 μέχρι και πάνω, είναι 27 εκατοστά. Από την αρχή εδώ μέχρι και εδώ, στο περίπου πρέπει να είστε στα 28 εκατοστά. Και μισό να βγει, δεν πειράζει παραπάνω. Λοιπόν, στην ουσία τι κάνω, μόλις τελειώσω λοιπόν όλες τις σειρές αυτές που θα φτάσω 27 εκατοστά, κόβω το νήμα, το στερεώνω, ωραία, εδώ τώρα εγώ δεν το στερεώνω σωστά. Πάμε τώρα από την άλλη πλευρά, αφήνουμε ένα άπλεκο στη μέση, έχουμε 7 αν θυμάστε. Αφήνουμε το κεντρικό άπλεκο και πάμε στα άλλα 3, 1, 2, 3. Που σημαίνει ότι κι εσείς, αν βάλετε παραπάνω θυλάκια από μένα γιατί το πλέκετε με άλλο νήμα, θα προσέξετε να είναι μονός αριθμός τα γαϊτανάκια σας. Δηλαδή θα είναι, αντί για 7, θα πρέπει να πάτε στα 9. Αν τα 9 σας βγαίνουν 6 εκατοστά, μην το αφήσετε, θα έλεγα να μείνετε στα 7 και να το πλέξετε με λίγο πιο αραιά το βελονάκι σας. Το θέμα είναι πάντως να έχετε μονό αριθμό στο κέντρο, να μείνει ένα θυλάκι άπλεκο. Πάω λοιπόν, στερεώνω, παίρνω νήμα, εδώ. Και προχωράω πάλι να κάνω την ίδια επανάληψη, αυτή τη στήλη πλεκτού, που θα φτάσει 27 εκατοστά ύψος από εδώ που πλέκω τώρα. Πάλι σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και συνεχίζω να πλέκω τα 3 αυτά θυλάκια μέχρι να φτιάξω την επόμενη αυτή στήλη, λωρίδα, όπως θέλετε, πλεκτού μέχρι 27 εκατοστά. Στη μέση λοιπόν έχουμε ένα κενό θυλάκι, που σημαίνει λίγο προσοχή σε αυτά τα θυλάκια. Το θέμα μου είναι όταν θα ξεκινήσετε αυτό, να το μελετήσετε καλά και αν εδώ σας βγαίνει 5 εκατοστά και έχετε αποφασίσει να είναι 9 θυλάκια π.χ. αντί για 7 που είναι τα δικά μου, είστε εντάξει, το ίδιο θα κάνετε επανάληψη και για το φερμουάρ. Αυτό είναι όλο. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Εγώ τα αναλύω παραπάνω, γιατί βλέπω τις ερωτήσεις σας και βλέπω ότι προβληματίζεστε. Και θέλετε να σας απαντάω και να σας λέω, Κατερίνα, εκεί δεν φαίνεται πολύ καλά αυτό. Άρα εγώ θα τα λέω ακόμα πιο αναλυτικά και πιστεύω να είμαστε όλοι μια χαρά. Λοιπόν, αυτό λοιπόν θα φτάσουμε το κομμάτι όταν τελειώσουμε τις 2 αυτές στήλες. Το επόμενο κομμάτι που έχω να κάνω, στη μία στήλη εκεί που έχει παραμείνει το νήμα μας, βγάζω το μάρκερ που είχα βάλει για να στερεώνω το θυλάκι μου. Γυρνάω έτσι που να είναι από την καλή τα πλεχτά μου, την καλή ενώ να βλέπουν την ίδια φορά, μη γυρίσει το πλεχτό, εδώ. Σηκώνω πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Πλέκουμε αυτά τα πρώτα 3 θυλάκια που έχω μπροστά μου, από ένα άριχτο στο κάθε θυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα για να δημιουργήσουμε το κενό. Και πάμε τώρα και ενώνουμε τα 2 πλεχτά μας. Εδώ. Τα γυρνάμε να βλέπουν την ίδια πλευρά και τα 2. Έχουμε σηκώσει ένα γαϊτανάκι που θα είναι το κενό μας, όπως έχουμε και στην κάτω πλευρά. Και πάμε και μπαίνουμε εδώ και δημιουργούμε πάλι 3 άριχτα. Και έτσι ενώνεται το πλεκτό μας
για να δημιουργηθεί το κομμάτι, το κενό που θα μπει το φερμουάρ. Μία σειρά ακόμα, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου και ολοκληρώνω άλλη μία σειρά με 7 πια άριχτα, όπως και στην αρχή. 1, 2, 3, πλέκω και αυτό που έκανα στον αέρα, το τέταρτο, 4, πέμπτο άριχτο, έκτο άριχτο και έβδομο άριχτο. Να το. Και έτσι έχουμε δημιουργήσει την τρύπα, όπως τη λέμε, για το πλεχτό μας. Σε αυτό το σημείο θα κόψω το νήμα μου, θα αφήσω έτσι αρκετό και θα σας πω γιατί θα αφήσω αρκετό. Το κομμάτι που θα αφήσω, μπορεί να το σέρνετε τώρα μαζί σας εσείς, αλλά αφήστε αρκετό, ώστε να μπορείτε μετά να κάνετε το ένωμα στο πλάι απευθείας. Αν πάλι σας ενοχλεί και δεν θέλετε να το έχετε τόσο πολύ μακρούλο, γιατί έχει να κάνετε αρκετή εργασία ραπτικής, μπορείτε να πάτε και να το ράψετε μετά. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε πώς θα βάλουμε το φερμουάρ. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο έχω βγάλει όλα τα ραπτικά μου, δηλαδή έχω βάλει τη βελονίτσα μου με την κλωστή, την άιλον, την πολυεστερική. Χρειαζόμαστε πάρα πολλές καρφιτσούλες, έχω πάρει και το ωραίο μου αυτό εδώ πέρα που μου αρέσει πάρα πολύ και τα κοπάω πάνω. Το ψαλίδι και το φερμουάρ που είναι με το μέτρο το υφασμάτινο. Στην ουσία τι θέλω, θα μετρήσω, θέλω το φερμουάρ μου να πηγαίνει από εδώ από τη μία άκρη μέχρι και εδώ, που σημαίνει σε αυτό το σημείο απλά τα φερμουάρ εδώ στη Handybrand της ραπτικής τα κόβουμε τόσο απλά και το αφήνουμε στην άκρη. Τους οδηγούς τους περνάμε και εμείς αν θέλετε από τα παιδιά από το e-shop, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, το επόμενο βήμα, αυτή είναι η πίσω μου πλευρά. Θα το γυρίσω από την καλή, το φερμουάρ θα πάει από κάτω και τι θέλω, καταρχήν θα το στερεώσω σε ένα σημείο από πίσω για να είμαι σίγουρη ότι είμαι εντάξει, σε αυτό εδώ με μια καρφιτσούλα. Και πάμε τώρα να δουλέψουμε από μπροστά που θα βλέπουμε την καλή. Προσοχή γιατί δεν έχουμε κάνει τα περιμετρικά, αν δείτε το πλεχτό, και σας το λέω για να μην ταλαιπωρηθείτε αργότερα, το πλεχτό κάνει εδώ να δείτε κάποια βουναλάκια όπως λέμε, αυτά λίγο παρακάτω, απέναντι. Αυτά, για να ξέρετε, θέλουμε να πέφτουν πάνω σχεδόν στο φερμουάρ την ώρα που κάνετε αυτή τη δουλειά. Δηλαδή θέλω να βλέπετε το φερμουάρ εδώ, δεν θα το βάλετε εδώ, εδώ. Θα ισιώσει μετά και θα είναι μια χαρά. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, εκεί, στερεώνουμε με καρφιτσούλες όλο το πλεχτό μας από τη μία πλευρά και από την άλλη, όπου εσείς θέλετε. Το πλεχτό να πηγαίνει όσο γίνεται κοντά στο φερμουάρ, δεν θα αφήσετε κενό. Θα βάλουμε εμείς τώρα όλες τις καρφίτσες και πάμε να δούμε το επόμενο στάδιο για να το δείτε. Από αυτή την πλευρά, θα πάω από την άλλη πλευρά πάλι με τον ίδιο τρόπο, εδώ. Σχεδόν το φερμουάρ δεν θα φαίνεται, δεν θα βλέπετε καθόλου δηλαδή το φερμουάρ σχεδόν, όσο θα προχωράτε. Και πάω εγώ να το ολοκληρώσω για να σας το δείξω πώς θα είναι. Έχω βάλει λοιπόν όλες τις καρφιτσούλες μου, σε αυτή την εικόνα πρέπει να φτάσετε και εσείς το φερμουάρ σας. Να το δούμε και πίσω να δείτε πώς φαίνεται με αυτόν τον τρόπο. Έχω βάλει καρφιτσούλα εδώ για να στερεώνεται, εδώ κάθετη και εδώ μετά όλες τις υπόλοιπες. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο είναι να πάρω από την κλωστή μου και τη βελόνα. Εδώ την έχω βάλει ήδη για να μην καθόμαστε να την περνάμε, ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, φυσικά αν θέλετε δάχτυλίθρα, αν έχετε πρόβλημα, και ράβουμε από μπροστά βλέποντας, τσιμπώντας εδώ λίγο το νήμα, βγαίνουμε στο πίσω σημείο, εδώ, αφήνουμε λίγο κλωστούλα, έχουμε κάνει και κόμπο εννοείται, πάμε λίγο πιο κάτω και πάλι τσιμπώντας το νήμα μας, από την μπροστινή πλευρά, να δω που βγαίνει η βελόνα, εκεί, ξαναβγαίνουμε και ράβουμε. Σε αυτό το σημείο, για να μην φανεί κλωστή, πάλι τσιμπάμε λίγο το νήμα μας και ξαναπάμε σε αυτό εδώ το σημείο και συνεχίζω να πάω παρακάτω. Θα ράψω με αυτόν τον τρόπο, προσέχτε, όλη αυτή την πλευρά,
εδώ στο κέντρο που είμαι τώρα, εδώ είμαι. Θα πάω όμως να κάνω ραφή και εδώ στην άκρη για να μην σηκώνεται το φερμουάρ. Είναι καλό, είναι πιο νοικοκυρεμένο. Το ίδιο θα κάνω και από την απέναντι. Μία εδώ πέρα βελονιές, σε αυτό το σημείο δίπλα στο φερμουάρ και μία στο κομμάτι που είναι εδώ στην άκρη του φερμουάρ. Στην ουσία λοιπόν 4 σημεία. Θα πάω εγώ να το ολοκληρώσω για να πάμε τώρα στο ένομα της τσάντας. Να τη δούμε και ολοκληρωμένη. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε φτιάξει εδώ με όλα αυτά τα κομμάτια για την τσάντα. Έχω ολοκληρώσει εγώ το φερμουάρ και πάμε να σας το δείξω τα τελικά στάδια τι κάνουμε. Έχει ραφτεί εδώ και πάμε να δούμε τι κάνουμε με τον καμβά. Εννοείται εσείς βάζετε το κομμάτι της λωριδίτσας του καμβά ολόκληρο. Το επόμενό σας βήμα είναι να ανοίξετε το φερμουάρ και κόβοντας τον καμβά θα φτάσουμε να αφήσουμε τρυπούλα και στον καμβά. Έχω αφαιρέσει 3 κουτάκια σειρές. Αυτό είναι όλο, είναι ο ψηλός καμβάς. Το ίδιο πράγμα ακριβώς θα γίνει και με τη φόδρα. Θα βάλουμε το κομματάκι της φόδρας εδώ πάνω, θα αντιράψουμε γύρω-γύρω όπως σας δείχνω και στο βίντεο με τις φόδρες που σας το δείχνω αναλυτικά. Εκεί θα ανατρέξουμε, να το βρείτε και κάτω στα σχόλια. Και μετά με τον ίδιο τρόπο θα κόψουμε το ύφασμα με το ψαλίδι στο κέντρο για να δημιουργήσουμε την τρυπούλα. Και θα το ράψουμε φυσικά όμορφα και νοικοκυρεμένα στις άκρες για να μπορούμε να έχουμε το κενό εδώ σωστά, φόδρα, καμβά, πλεχτό, όλα μαζί. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό το κομμάτι. Πάμε να δούμε τώρα όλα τα κομμάτια μαζεμένα και να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Λοιπόν, το σώμα είναι 2 κομμάτια. Πάτος πλαϊνά μέχρι εδώ είναι το κομμάτι μας εδώ το μακρύ και το πάνω κομμάτι που είναι το φερμουάρ. Αυτά τα κομμάτια χρειαζόμαστε. Πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη, είναι το τελευταίο κομμάτι. Εννοείται σε αυτό το στάδιο έχουμε να βάλουμε τις φόδρες σε όλα τα κομμάτια που εγώ δεν σας το έχω βάλει, όμορφα και νοικοκυρεμένα και ράψιμο. Καλό είναι να μπει, μην μου το αφήσετε χωρίς φόδρα. Το αγόρι μας δεν γίνεται. Λοιπόν, και στα 4 κομμάτια που βλέπουμε εδώ και πριν ενώσετε τη φόδρα στα κομμάτια του σώματος, να σας πω ότι τα μαγνητάκια που θα βρείτε μέσα, γιατί έχει μαγνητάκια εδώ μπροστά, έχει και πίσω. Είναι μαγνητάκι με ποδαράκι και ας έχει μπροστά το τρούξ, από μέσα είναι μαγνητάκι για να κλείνει και η τσεπούλα. Όλα τα σκεφτήκαμε. Θα το βάλετε στα 15 εκατοστά από το κάτω μέρος, δηλαδή μετράτε από το κάτω, εδώ είναι το πάνω μέρος, αυτό που θα φαίνεται, από το κάτω στα 15 εκατοστά εδώ, στο κέντρο πάντα, θα κλείσετε τα ποδαράκια, θα βάλετε την ασφάλεια, έχει μια ασφάλεια μαζί το μαγνητάκι, θα περάσει η ασφάλεια από κάτω και μετά μόλις θα περάσετε και τα 2 μαγνητάκια είστε έτοιμοι να κλείσετε και τις φόδρες. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν και τις φόδρες και πάμε να δούμε πια το ένομα. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να ενώσουμε το πρώτο σώμα με το φερμουάρ. Αυτή είναι η πρώτη κίνηση. Θα χρειαστούμε εννοείται τη βελόνα μπετονιά και το νήμα και πάμε να δούμε τι άλλο κάνουμε. Αυτό που θέλω από εσάς, γιατί αυτό το κομμάτι εδώ έχει υπολογιστεί να είναι 5 εκατοστά στο πλάι, είναι δηλαδή 5 εκατοστά, εφόσον το ύψος που θέλουμε είναι 5 εκατοστά. Αν σας έχει βγει λίγο πιο μεγάλο, καταλαβαίνουμε ότι αυτό μπορεί να γίνει 6 εκατοστά. Που σημαίνει, εγώ μετράω και βάζω ένα μάρκερ στα 5 εκατοστά εγώ από την αρχή μέχρι εδώ και βάζω το μάρκερ το μπλε, ώστε να ξέρω ότι σε αυτό το σημείο θα ραφτεί το φερμουάρ μου και θα γυρίσει μετά από εδώ. Ο τρόπος που θα το ράψω είναι η καλή πλευρά που είναι αυτή και η καλή από το φερμουάρ, η μία να κουμπάει πάνω στην άλλη. Δηλαδή από εδώ θα έχω την πίσω και από πάνω θα έχω την πίσω πλευρά. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε το ράψιμο σε αυτό το σημείο. Ένα μικρό κολπάκι για να γίνει πιο όμορφη η κούρμπα. Μην φανταστείτε κάτι ιδιαίτερο, αλλά ακολουθήστε το, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ένας άλλος τρόπος για να μην σας φεύγει το φερμουάρ είναι, αν το φοβάστε και δεν είστε σίγουροι ότι θα κρατήσετε 5 εκατοστά και από τη λωριδίτσα του φερμουάρ, στερεώστε εδώ το πλεχτό σας με μάρκερ και κάντε και το ίδιο επάνω στη γωνία, ώστε να μην σας φύγει ούτε πόντος. Εδώ, μετρήστε ότι είναι 5 εκατοστά και το κομμάτι από το φερμουάρ. Έτσι, στερεώνεις τα 5 εκατοστά και ξέρεις ότι δεν θα σου φύγει το πλεχτό σου. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι, το πλεχτό μας γιατί δεν έχει γύρω-γύρω περιμετρικό, κάνει, ας το ονομάσουμε ένα βουναλάκι και μία εσοχή προς τα μέσα. Βουναλάκι, εσοχή προς τα μέσα. Θέλω λοιπόν, λογικά θα σας πέφτει ένα βουναλάκι εδώ, ή καλό είναι να σας πέφτει έτσι, και μία εσοχή από εδώ. Αυτό που θέλω εσείς είναι να πιάσετε το εσωτερικό
εδώ, όχι το εξωτερικό, θα σας το δείξω αρκετές φορές. Θα αφήσω λίγο νήμα και πάμε πάλι. Βουναλάκι και εδώ απέναντι έχουμε την εσοχή. Βλέπετε, πιάνουμε το εξωτερικό. Όχι αυτό εδώ, πάμε από εδώ. Σε αυτό το σημείο το θέλουμε αυτό για να μας γίνει πιο όμορφη η κουρμπίτσα στο πάνω μέρος του πλεχτού μας. Βουναλάκι και εδώ έχουμε εσοχή. Τη βλέπετε που έχει δύο η εσοχή. Θα πιάσω το εξωτερικό. Εδώ. Θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο όμορφα, γλυκά, χαμογελαστά και θα λέω τι όμορφο τσαντάκι του φτιάχνω και τι κούκλος που είναι και όλα αυτά τα ωραία που του λέμε, ξέρετε τώρα εσείς. Λοιπόν, πάλι το βουναλάκι και πάμε στην εσοχή εδώ και πιάνουμε το εξωτερικό και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Θα βγάλω τα μάρκερ για να βλέπετε, γιατί δεν θα βλέπετε που μπαίνει το χέρι μου. Πάμε εδώ πάλι που είναι βουναλάκι και το εξωτερικό από την εσοχή και κανονικά στρίβουμε το πλεχτό μας, μην το φοβηθείτε. Μπαίνουμε πάλι εδώ στο ίδιο βουναλάκι και το εξωτερικό θυλάκι από την εσοχή. Βουναλάκι και πάλι και θα συνεχίσω εγώ να το ολοκληρώσω όλο και να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, σε αυτό το στάδιο είμαστε που έχουμε ράψει από τη μία πλευρά το φερμουάρ μας, όπως βλέπετε εδώ και το μέσα κομμάτι. Το επόμενο μας στάδιο να επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο με την άλλη πλευρά, τα 5 εκατοστά στο πλάι, να ράψουμε πάλι κανονικά και την άλλη πλευρά και έτσι θα έχουμε ένα μισοτελειωμένο κουτάκι, ας το πούμε. Και το επόμενο στάδιο θα είναι να το γυρίσουμε από την καλή, μόλις έχουμε ράψει και τις δύο πλευρές. Δείτε τι ωραία κουρμπίτσα έχει κάνει, τι όμορφο θα γίνει, τι ωραίο θα γίνει. Εδώ. Λοιπόν, επόμενο στάδιο, πάμε για τα πλαϊνά μας. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν, πρώτα θα ράψουμε τα πλαϊνά και τον πάτο, εδώ, και τελευταίο θα αφήσουμε το ένομα του φερμουάρ με το πλαϊνό σε αυτό το σημείο. Ο τρόπος που θα ράψουμε είναι πάλι ο ίδιος, αλλά βλέποντας τώρα την καλή. Δηλαδή βλέπετε πως βλέπω, εδώ δεν υπάρχει ουσία να το βάλετε πάλι με αυτόν τον τρόπο, καλή με καλή από μέσα. Εδώ όπως είστε θα συνεχίσετε το ράψιμό σας, κάνοντας γύρω. Θα έχει μείνει λοιπόν μόνο αυτό το κομμάτι μετά εδώ, από τη μία πλευρά και από την άλλη, που με το νήμα που έχει περισσέψει από εδώ, που θυμάστε που το κρατήσαμε στην αρχή και δεν το κόψα, θα το ενώσετε πάλι με τον ίδιο τρόπο, θα στερεώσετε πολύ καλά τα νήματά σας. Και ποιο είναι μετά το επόμενο μας βήμα? Θα έχουμε φτιάξει ένα ωραίο κουτί, που τώρα δεν φαίνεται, αλλά θα σας το δείξω εγώ στο έτοιμο. Και ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε το δερμάτινό μας. Όπως βλέπετε έχουν μπει εδώ οι μαγνήτες, εσείς θα έχετε βάλει στο σωστό σημείο τους μαγνήτες όπως είπαμε εδώ κάπου και τοποθετούμε μέσα στην ουσία όλο το κουτί αυτό που έχουμε φτιάξει, εδώ, και τι μένει? Μόνο να ράψουμε σε αυτό το σημείο εδώ που είναι και η ένωση, και στην ένωση δεν θα έχετε φόδρα να σας επηρεάσει και να σας κουράσει πώς θα το ενώσετε, και γι' αυτό σας έβαλα τις τρυπούλες μόνο σε αυτό το σημείο. Γιατί εδώ έχετε ενώσει το ένα κομμάτι με το κάτω κομμάτι που είναι τα πλαϊνά και το πάτος, και εδώ μπορείτε να ξαναμπείτε και να ξαναβγείτε από τις τρυπούλες κανονικά εκεί που ράψατε και να ενώνετε κανονικά το πλεχτό σας αυτό εδώ το σημείο. Θα στερεώσετε και θα ράψετε και με αυτόν τον τρόπο θα έχετε μία τσαντάρα, μία τσαντάρα που πάμε να σας δείξω στο έτοιμο όλες τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, να καθαρίσω και τον πάγκο μου. Εδώ είμαστε. Το φουντάκι είναι προαιρετικό, να το πω και αυτό. Ράψιμο εδώ. Βλέπουμε. Από εδώ στερεώνται λοιπόν μόνο αυτή τη στιγμή το πλεχτό μας που έχει μπει μέσα. Εδώ έχουμε το μαγνήτη μας σε αυτό το σημείο για να μπορεί να φυλάει και τα πράγματα όποιος το χρησιμοποιήσει στο τσαντάκι. Από εδώ το ίδιο. Έχει και από πίσω, εδώ είναι το δείγμα του πρώτου που έβγαλα που δεν είχα βάλει μαγνητάκι και μετά λέω όχι, θα προσθέσω κι άλλο μαγνητάκι. Θα έχει δύο μαγνητάκια λοιπόν. Δύο λοιπόν ωραίες τσεπούλες, ωραίο φερμουαράκι και η κούρμπα που φτιάξαμε μόλις τώρα μαζί. Δείτε χώρο που έχει κιόλας μέσα και είναι ένα κουκλί για κορίτσια, για αγόρια. Εγώ το έκανα λίγο το βίντεο αφιερωμένο στα αγόρια μας, μικρούς μεγάλους, δεν έχει σημασία η ηλικία. Και αφιερωμένο και στα αγόρια που με παροτρύνανε να φτιάξω ένα αντρικό
τσαντάκι και τους έχω παραμελήσει. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handy Brand. Θέλω να δείτε όλα τα kit από αυτή την ομορφιά, από αυτό το τσαντάκι. Και μη σας πω φτιάχτε το τώρα έτσι για Αγίου Βαλεντίνου και αυτά για το αγόρι μας. Και τι άλλο θα μου κάνετε, θα μου πατήσετε τώρα το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό δημιουργικό βίντεο. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας!